παρακαλώ, και πάμε να τη δούμε όλοι μαζί. Νίκο, τι είναι στα τρέιλερ από ταινία τρόμου. Και λέγεται ρε Νίκο. Παιδό, δες το βλέμμα. Δεν τρέπεσαι. Εγώ ντρέπομαι γιατί δεν ξέρω για ποιον μιλάω πρώτο και εκείνο. Ότι αυτοί οι γονείς θα τρομάξαν όταν του είπαν π.χ. μικρέ Κωστάκι, κοίταξε την κάμερα. Είναι ποζές. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Τότε, εκείνη την εποχή. Τρομάζανε με το φακό. Τα παιδάκια τα στείλανε με το ζόρι για να βγάλουν μια φωτογραφία. Τα στείλανε κάτω και τα παιδάκια είχαν λίγο μια ταραχή. Ρε παιδί μου, ένα εκνευρισμό, ένα αυτό. Ήταν μια φωτογραφία, δεν είναι συνέχεια το τραπέζι. Μα μετά ο φωτογράφος πέθανε προφανώς. Αλλά θέλω να σου πω, επειδή έχω δει πολλά θρίλερ, αυτό δεν είναι το βλέμμα του τρομαγμένου. Αυτό είναι το από κάτω βλέμμα. Είναι τύπου Κοντόπουλου που κοιτάει πάνω από τα γυαλιά στον Greek Idol. Αλλά χωρίς γυαλιά και πιο τρομακτικό. Τον κοιτάει το φωτογράφο τύπου πρόσεξε με το που θα με φωτογραφείς, κάτι κακό θα σου συμβεί. Δεν φοβάσαι. Κλικ κάνει ο φωτογράφος. Ο ανήξερος. Και τον βρίσκει κακό. Αλήθεια το λες τώρα. Αυτό σου βγάζει αυτό το πουλάκι. Εγώ αυτό το πουλάκι δεν θα το έπαιρνα για βόλτα μόνος μου βράδυ. Σούρου πω ρε παιδί μου, σου λέω 7 η ώρα χειμώνας που βραδιάζει. Δεν θα το έβγαζα οι δυο μας να πάω π.χ. σε ένα πάρκο που ακούγονται κάποιοι θόρυβοι, έχει λίγο πάχνη, μπορεί να έρθει ξαφνικά η ομίχλη από το πουθενά. Φοβάσαι. Όχι, Ελένη μου, πες μου, είναι λίγο breathtaking. Γιατί ρε εσύ, επειδή το παιδάκι του έχουν κατεβάσει λίγο το κεφάλι προς τα κάτω και κοιτάζει έτσι και εσύ μου το κατεβάσει το κεφάλι σου λίγο έτσι, κοίτα λίγο την κάμερα σου. Εγώ αν κοιτάξω έτσι είναι γλυκός. Θες να είσαι γλυκός, στα κανονικά σου, σαν μου τσινάς κοίτα. Σαν ζωζόκι του, συγγνώμη. Σαν μου τσινάς να... Αυτό εδώ είναι... Δεν καταλαβαίνεις ότι το παιδάκι το έχουν στήσει με το ζόρι και δεν είναι συνηθισμένο σε αυτή την ηλικία εκείνη την εποχή να βγάζει κάθε μέρα φωτογραφίες. Εγώ καταλαβαίνω ότι δεν είναι το παιδάκι πραγματικά στη φωτογραφία. Είναι κάποιο πνεύμα από κάτι πιο παλιό, πιο κακό, πιο δυνατό που έχει μπει και φωτογραφίζεται για να το δούμε τώρα το 2010. Τι γλυκό. Είναι όλα προμελετημένα. Είναι πολύ γλυκό παιδάκι. Απλά έχει αυτό το φόβο το ότι πω τώρα γιατί με έχουν κάτσει εδώ πέρα έτσι. Ναι, είδε το φλας και τρόμαξε. Αυτό είναι Νικό. Είναι 70χρονος. Ποια. Έλεος, δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι είναι σίγουρα τα 60 θα έχει περάσει. Λέω εγώ φωτογραφία... τώρα. Αν δεν τα έχει περάσει, ήταν 60 ας πούμε. 60 δεν νομίζω να είναι. Δεν ξέρω. 70. Βδό. 70, μην πω. Όχι ρε Νίκο. Πώς γίνεται αυτή. Είναι οι τελευταίες φωτογραφίες που έφυγε ο φωτογράφος Α και οι τελευταίες... είναι πόλεμος. Είναι σίγουρα έξω πόλεμος. Μήπως γι' αυτό έχει μαζευτεί και λίγο. Πρέπει να βοηθήσουμε τον κόσμο. Έξω μένεται το κανόνι. Και το παιδάκι έχει συμπτύξει τους ώμους από το φόβο, αλλά ταυτόχρονα μιλάει και το από μέσα όλο αυτό το περίεργο που δεν είναι δικό του. Είναι μια φωτογραφία, είπαμε, thriller trailer. Γερμανική κατοχή δηλαδή. Γιατί το μιλάς έτσι ρε Σίμη. Εγώ πολύ φοβήθηκα με τη φωτογραφία. Δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω. Να φύγουν οι φισλερίτσες όλες στα αεροπλάνα τους με τα κοριτσάκια τα άλλα, τα παν, τα green και να τελειώνει αυτό το αγοράκι. Ποιος είναι ρε παιδιά όμως, πραγματικά. Δεν το πω, πείτε μου. Θέλω να ξέρω μην το συναντήσω στον δρόμο και αλλάζω στενά. Λοιπόν, σκεφτείτε το λίγο και θα παίξουμε σε λίγο. Υπέροχα. Η βραδιά εξελίσσεται σε θρίλερ. Γράψτε από κάτω ένα ποιος είναι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Τι κρίμα. Τι φόβος κρυμμένο στα μάτια. Τι έχει δει αυτό το παιδάκι, αυτή η γονή. Ρε εσύ, δεν είναι καλά η φωτογραφία μου. Δεν είναι καλά το παιδάκι, Ελένη. Ας μην κρυβόμαστε. Μπορεί να έγιανε τώρα που μεγάλωσες. Απλά σε εκείνη την ηλικία. Εξορκιστής. Εξορκιστής. Εσύ, σταμάτα. Τώρα με γυρίσει το κεφαλάκι της φορές. Δεν θα τρομάξεις. Το φωτογράφο μπορούμε να βγάλουμε τηλεφωνική αν ζει πάντα. Είναι και παλιά. Είναι η φωτογραφία παλιά. Φύγει κι αυτός. Έφαγε κόσμο το παιδάκι αυτό. Πραγματικά. Και παίρνουν και είναι η Λίντα Μπλερ. Τα παιδικά της που έπρεπε να εξορκιστεί. Ρε παιδιά, μην τα ακούτε αυτά που λέει. Εντάξει, είπαμε, η φωτογραφία είναι λίγο παλιά και μπορεί να είναι και λίγο σχεδιασμένη, ας πούμε, να έχουν βάλει σκιές στα μάτια και τα... Γιατί ποιος έχει αυτή την κάψα να το φτιάξει το παιδάκι τέρας από το πουθενά, τρομακτικό. Μια παιδική φωτογραφία ήτανε. Για ποιον λόγο να μπήκε κάποια διαδικασία. Το παιδάκι επίσης είναι άϊπνο μέρες, δες τους κύκλους. Δεν κοιμόταν το παιδάκι αυτό. Παιδιά, έχει περάσει δύσκολα αυτός ο άνθρωπος. Ρε εσύ, τότε
οι φωτογραφίες δεν ήταν και τόσο πετυχημένες. Μα τι ακούγεται. Aliens. Είναι εξωγήινο, το καταλαβαίνεις. Εσύ, έχεις άδικο. Και δεν ξέρω και ποιος είναι ο πιτσιρικάς, θέλω να σου πω. Είναι ο E.T. Εγώ θέλω να μας πάρει ο ίδιος και να σου ρίξει κανένα βρίσιμο. Τι, όχι, γιατί να με ρωτήσω. Βέβαια, να έρθει να μου πει ότι αυτή είναι μια χαρούμενη παιδική φωτογραφία μου. Τη βλέπω και μου θυμίζει τι ωραία που πέρασα εκείνη την ημέρα. Του θυμίζει κάτι ευχάριστο αυτή η φωτογραφία. Αυτή η φωτογραφία κακώς δόθηκε στη δημοσιότητα. Καταρχήν δεν έχω καταλάβει αυτό, παιδάκι είναι κατάξαυτο ή είναι κουρεμένο εντελώς. Όπου είναι το μισό. Έλα ρε Νίκο, Μήπως έχει έναν νι εδώ, παιδιά, δείτε λίγο εκεί το εργασία. Δες Νίκο, στο πλάι είσαι ένας ξυρισμένο. Παιδιά, το παιδί αυτό είναι Ελένη. Έλα ρε Νίκο, σταμάτα, με στεναχωρείς. Κάνει το... τι να πει η μάνα του. Κάνει το νι, αυτό εδώ. Το κάνει εδώ στο κεφάλι, λίγο περίεργα, το βλέπεις. Είναι η σκιά σου είπα, είχατε θέματα με τις σκιές, έγινε παλιά η φωτογραφία. Δεν είχε ένα φωτάκι και πώς φωτίστηκε το υπόλοιπο προσωπάκι, το γλυκό, το όμορφο. Μήπως είναι από ταυτότητα ή από το ΙΚΑ, από αυτές τις φωτογραφίες που μας βάζαν στα βιβλιάρα του ΙΚΑ. Δεν σας βάζανε εσάς στο βιβλιάριο του μπαμπά σας στο ΙΚΑ δηλαδή. Βεβαίως, μας βάζανε. Αλλά... τότε γιατί γελάτε. Δεν μας βάζανε τέτοιες φωτογραφίες. Ο φωτογράφος έλεγε να την ξαναβγάλουμε. Το παιδάκι είναι τρομακτικό. Άμα ανοίξει ο γιατρός, δεν σας γράφει φάρμακα. Είναι η πρώτη σελίδα πρέπει να είναι λίγο πιο ευχάριστη. Για να υπάρχει διαφορά. Δεν είναι. Εγώ νομίζω πως. Δεν ξέρω. Για δώστε μου γραμμή σας παρακαλώ. Έχεις μπερδέψει τον κόσμο τώρα. Θα νομίζω ότι είναι κάτι δύσκολο. Ενώ δεν είναι. Δεν είπα ότι είναι δύσκολο, αλλά είναι... δεν είναι.